χαρτίρες συλλεκτική ρε μαλάκα, πού θα την ξαναδείς. Συλλεκτική. Θα την ανεβάσουμε στο Facebook. Αμερικάνε χαμογέλα ρε. Χαμογέλα λέω. Αυτή κάποια στιγμή θα έχει μεγάλη αξία. Σε κανένα 2 χρόνια θα βγάζουμε από εκεί φωτογραφίες. Θα τραβάς να μισάς. Έλα και αύριο εδώ θα είμαστε, πιστεύω να κάνουμε. Αφού αύριο είναι πως θα μας στείλουν. Άμα βάλει περίπρακτη εδώ τι έκανε. Άμα το κλείσουμε. Άμα έρθει τα μηχανήματα και βγάλει Φτιάξαμε την κουκούλα. Για να πιάσουμε και μία το λεωφορείο να φαίνεται. Διάλεγες σε καφέ, καφέδες. Όλα δίπλα τα έχει. Είναι η τελευταία βραδιά της πιάτσας. Βαγγέλη χαμογέλα. Θα το περάσω, θα το βάλω στο... Εμένα δεν με τράβηξες. Μίτσο, δεν σε βλέπω εσένα. Για χαμογέλα λίγο. Εμένα δεν με τράβηξες. Ο Φώτης θέλει να του βγάλει και φωτογράφο. Έλα, τράβα. Πρώτη μούρη να δω. Θα πάρω και τον Νίκο εκεί. Πού πήγε, πάει μπροστά ο Παναγιώτης. Θα πάω να το ανεβάσω γιατί είναι τελευταίο αυτό έτσι. Αυτό λέγαμε τώρα με τον Παναγιώτη ρε. Να, είδες. Τρέβα και το Φώτη ρε, έξω Φώτη. Το έκανα αυτό. Έλα ρε, πάρ' το Φώτη. Σε έχω βγάλει 50 φορές φωτογραφία ρε Φώτη. Τράβηξε ρε, φάτσα ρε. Πέγα μότο. Έλα. Τελευταία βάτο.